κύριε Κελάνδρια, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και που δεχτήκατε να μας απαντήσετε αυτές τις ερωτήσεις μας. Ξεκινώντας, ήταν όνειρο ζωής για εσάς να ασχοληθείτε με τη μετάφραση? Όνειρο ζωής, όχι, δεν ήταν όνειρο ζωής, θα είμαι ειλικρινής. Μάλλον κατέληξα να ασχοληθώ με τη μετάφραση λόγω επαγγελματικής απελπισίας. Δηλαδή, από την πρώτη μου σχολή, οι επαγγελματικές μου δυνατότητες ήταν σχεδόν ανύπαρκτες και συνέβη να δώσω εξετάσεις στο τμήμα Ξένων Γλωσσών Μετάφρασης και Διερμηνίας. Πέρασα, παρακολούθησα, μετά πήρα το πτυχίο και άρχισα να δουλεύω ως μεταφραστής επαγγελματίας. Όσο ήσασταν στο Πανεπιστήμιο, πριν ασχοληθείτε επαγγελματικά με τη μετάφραση, mm-hmm. ποια ήταν η εικόνα που είχατε για τη μετάφραση ως διαδικασία και πώς άλλαξε αυτή επαγγελματικά? Πάνω κάτω πρέπει να ήταν η ίδια εικόνα που έχουν όλοι πριν μπουν στο Πανεπιστήμιο. Ήξερα γιατί στην πρώτη μου σχολή μου είχαν αναθέσει να μεταφράσω κάποια κείμενα βιολογίας. Οπότε καταλάβαινα ότι η μετάφραση δεν είναι μόνο η λογοτεχνία, αυτό που πιστεύει ο περισσότερος κόσμος. Είναι και άλλα πράγματα. Αλλά σίγουρα δεν μπορούσα να φανταστώ τις διαστάσεις που έχει αυτό το οποίο ονομάζουμε μετάφραση, τόσο ως επιστήμη αυτή καθεαυτή, όσο και ως τρόπος διάδρασης των κοινωνιών και των πολιτισμών μεταξύ τους. Αυτά τα είδα στο Πανεπιστήμιο και ακόμα περισσότερο όταν άρχισα να διδάσκω, όπου διάβασα ακόμα περισσότερα πράγματα και είδα ότι διαστάσεις και τα παρακλάδια είναι πάρα πολλά. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς νιώθετε όταν μεταφράσετε κάποιο έργο και τι είναι αυτό που απολαμβάνετε κατά τη διαδικασία. Ναι, επειδή κυρίως έχω ασχοληθεί με την επαγγελματική μετάφραση, όπου πλέον και δεν έχουμε έργα, έχουμε κείμενα τεχνικά, που έχουν βέβαια τις δυσκολίες τους, για έργο, θα σας πω πώς αισθανόμουν όταν μετέφρασα το μετάφραση και παγκοσμιοποίηση του Μάικλ Κρόνιν. Έτσι, πρώτα απ' όλα, διαπίστωσα πολύ έντονα ότι είναι άλλη η ανάγνωση που κάνει ο αναγνώστης, άλλη ανάγνωση του μεταφραστή. Όταν το είχα διαβάσει και το πρότεινα στον εκδοτικό οίκο, μου άρεσε πάρα πολύ. Όταν άρχισα να το μεταφράζω, πάρα πολλές φορές έφτασα στο σημείο να αναρωτιέμαι γιατί το πρότεινα. Έτσι, επειδή συμβαίνει να έχω και πολύ φιλικές σχέσεις με τον Μάικλ Κρόνιν, του το έλεγα κιόλας, υπήρχαν φορές που αν σε είχα μπροστά μου θα σου έτρωγα το λαρύγιο, θα σε έσφαζα. Ήταν η φύση του κειμένου τέτοια, ένα πάρα πολύ δύσκολο κείμενο, με πολύ περίτεχνο λόγο, διότι εντάξει, ως Κέλτης αρέσκεται στα περίτεχνα λογοπαίγνη, στον πλούσιο και στον εφάνταστο λόγο, αλλά είχε πάρα πολλές προκλήσεις σε ζητήματα ορολογίας, δηλαδή πάρα πολλούς νεολογισμούς, τους οποίους έπρεπε εγώ με κάποιο τρόπο να τους αποδώσω. Υπήρχαν φορές που πραγματικά σκεφτόμουν μέχρι και να πω στον εκδότη δεν πάει άλλο, κάτι το οποίο δεν έγινε. Υπήρχαν όμως και φορές, στιγμές που πραγματικά αισθανόμουν πάρα πολύ όμορφα. Κυρίως όταν έβρισκα τους νεολογισμούς που ήταν δύσκολοι ή όταν επιτέλους κατόρθωνα να δω πώς θα μεταφράσω τα χωρία του Τζόις. Είχε μια ιδιαίτερη λατρεία αυτός ο άνθρωπος, ο James Joyce, και μάλιστα στον Finnegan's Wake, το οποίο εντάξει, δεν μεταφράζεται απλά. Συμβουλεύτηκα τη γαλλική μετάφραση, είναι η μόνη που υπάρχει, και ήταν άλλο πράγμα. Όταν έβρισκα, ας πούμε, πώς θα αποδώσω στα ελληνικά τα χωρία, τα αποσπάσματα από τον James Joyce, ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος, ευτυχισμένος, θα λέω. Τώρα, πέρα από μεταφραστής, ασχολείστε και με τη συγγραφή. Ναι, είναι και φυσικά είναι και απαραίτητη προϋπόθεση για τη δουλειά μας, η έρευνα. Ναι, ασχολούμαι, έχω γράψει κάποια βιβλία, άρθρα, papers που λέμε, από διάφορα τέτοια πράγματα. Εμένα μου έχει δημιουργηθεί κάποιο άλλο ερώτημα. Αναφερθήκατε σε δύο συγγραφείς. Γενικότερα ήταν καλή σχέση με τους συγγραφείς που μεταφράζετε? Με τον Μάικλ Κρόνιν, ναι, ήταν καλή σχέση, γιατί είχαμε γνωριστεί όταν ξεκινήσαμε να έχουμε σχέσεις με το Dublin City University στο πλαίσιο του εξαμήνου εξωτερικού που λειτουργούσε τότε στο τμήμα. Έτσι γνωριστήκαμε με τον Κρόνιν, ένας εξαιρετικός άνθρωπος, πολύ απλός και βέβαια εξαιρετικός επιστήμονας, το ξέρουμε όλοι αυτό. Και αποκτήσαμε μια καλή φιλική σχέση και μάλιστα είχα και την τύχη τον καιρό που τέλειωνα τη μετάφραση να τον έχουμε προσκαλέσει στην Κέρκυρα, οπότε κάτσαμε μαζί στο γραφείο μου και συζητήσαμε κάποιες επιλογές μου, όπως
του συζήτησα τις υφολογικές μου επιλογές. Δηλαδή, μεταφράζοντας το συγκεκριμένο το βιβλίο, προσπάθησα το ύφος να το κάνω λίγο πιο απλό, θα μπορούσα να πω, λίγο πιο ακαδημαϊκό, διότι αν διαβάσετε το αγγλικό κείμενο, και αυτό του έχει καταλογιστεί ως το μοναδικό μειονέκτημα εντός εισαγωγικών, χρειάζεται πάρα πολλές φορές να γυρίσεις πίσω στην πρόταση για να διαβάσεις ξανά και ξανά και ξανά για να καταλάβεις τι θέλει να πει. Εγώ, επειδή ήθελα αυτό το βιβλίο να διαβαστεί όμως όμορφα και εύκολα, πάλι εντός εισαγωγικών, από το ελληνικό κοινό, προσπάθησα να εξομαλύνω λίγο το ύφος. Οπότε συζήτησα και αυτό. Είχα την τύχη να τον γνωρίζω, συζήτησα την επιλογή μου και τη δέχτηκε. Έχετε κάποια άλλη απασχόληση πλην τη μετάφραση, μιλήσετε για τη διδασκαλία πριν? Στο πανεπιστήμιο είμαι καθηγητής. Πλην της μετάφρασης? Ναι, είμαι και σχεδόν επαγγελματικά κάνω μουσική. Γράφω τραγούδια. Τέλεια, μπράβο. Έχω βγάλει τρεις δίσκους και... Πάνω σε τι μουσική? Θα μπορούσαμε να το πούμε στο έντεχνο και δεν μου αρέσει αυτό. Έντεχνο παραδοσιακό. Γράφω τους στίχους και τη μουσική και μελοποιώ και στίχους άλλων. Όσον αφορά πάλι το έργο σας προς τη μετάφραση, ανήκετε σε κάποια ένωση μεταφραστών? Όχι, δεν ανήκω. Δεν μπορώ να ανήκω και σε ένωση μεταφραστών, από τη στιγμή που πια δεν ασχολούμαι, δηλαδή το βασικό μου επάγγελμα δεν είναι ο μεταφραστής. Όταν δούλευα επαγγελματικά για 10 χρόνια ως μεταφραστής, δεν υπήρχε η PMBIP που υπάρχει τώρα, η Ένωση των Πτυχιούχων Ιωνίου Πανεπιστημίου, φτιάχτηκε αργότερα. Οπότε δεν ανήκα σε κάποιον σύλλογο. Ως διερμηνέας που εργάστηκα, δεν έκανα κάποια προσπάθεια να μπω σε κάποιο σύλλογο διερμηνών. Δεν θυμάμαι και αν υπήρχε την δεκαετία του... πότε, ας πούμε, το 90, ας πούμε. Στην Ελλάδα. Ναι. Όσον αφορά τις γλώσσες στις οποίες μεταφράζετε, ποια είναι η σχέση σας με τις γλώσσες? Μιλήσατε πριν για αγγλικά, μας αναφέρατε ισπανικά. Ως επαγγελματίας ασχολήθηκα το μεγαλύτερο ποσό... Μέρος της ενασχόλησής μου ήταν με αγγλικά κείμενα, έτσι κακά τα ψέματα, αυτά κυριαρχούν παντού. Αλλά συνέβη να, κατά διαστήματα, να μεταφράσω και από τα γαλλικά και από τα ισπανικά. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, γενικά είστε ικανοποιημένοι με τις απολαύσεις από το τομέα της μετάφρασης? Ως επαγγελματίας, όχι, δεν ήμουν ικανοποιημένος. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο δεν πληρώνεται καλά, αλλά αυτό είναι παγκόσμιο. Ας πούμε, για παράδειγμα, τα ίδια παράπονα εκφράζει και ο Σύλλογος Ιρλανδών Μεταφραστών ή μεταφραστές στην Νορβηγία που έχω συζητήσει. Βεβαίως πληρώνονται πολύ περισσότερο από τους Έλληνες μεταφραστές, αλλά αν συγκρίνουμε και τα επίπεδα ζωής και το κόστος ζωής, είναι πάνω κάτω έρχονται στα ίδια. Είναι κακοπληρωμένο επάγγελμα. Ανέκαθεν ήταν. Και δεν ξέρω αν ποτέ θα μπορέσει να πληρωθεί καλύτερα. Μπορείς να βιοποριστείς. Τώρα έχουν δυσκολέψει λίγο τα πράγματα με την κρίση και με όλη την κατάσταση που ζούμε και κυρίως έχουν δυσκολέψει διότι αυτό που παρατηρώ στην αγορά και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη είναι ότι έχουμε πια αρχίσει και έχουμε μια καθετοποίηση της παραγωγής. Τα μεγάλα μεταφραστικά γραφεία ελέγχουν πια όλο τη σφαίρα της μετάφρασης, διότι η μετάφραση, ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι μόνο να μεταφράσω το κείμενο, έχει να κάνει και με το post editing, έχει να κάνει και με διάφορα άλλα πράγματα. Αυτή η καθετοποίηση της παραγωγής και η συγκρότηση μεγάλων ομίλων μεταφραστικών ουσιαστικά δυσχεραίνει τη δουλειά του ελεύθερου επαγγελματία, ο οποίος και των πραγμάτων δεν μπορεί να αναλάβει μεγάλα πακέτα, όπως μπορεί ένα οργανωμένο μεταφραστικό γραφείο, το οποίο έχει τους υπαλλήλους, το έχει το προσωπικό να διαθέσει να μοιράσει τα κείμενα και να κάνει τη δουλειά. Αυτό έχει ως συνέπεια να έχει μειωθεί πολύ η δουλειά των ελεύθερων επαγγελματιών, που είναι πάρα πολλοί, οι οποίοι πολλές φορές αναγκάζονται να αναπτύξουν υπαλληλικές σχέσεις με τα μεταφραστικά γραφεία, εν πάση περιπτώσει να συνάψουν ένα συμβόλαιο για τη μετάφραση, το οποίο όμως δεν είναι καλοπληρωμένο, διότι αν δεν συνάψει αυτό το συμβόλαιο, θα το συνάψει κάποιος άλλος, έτσι, θα το κάνει ο in-house μεταφραστής. Οπότε τα πράγματα έχουν δυσχεράνει. Δηλαδή, μόνο η κρίση είναι και ο τρόπος με τον οποίο η αγορά εργασίας της μετάφρασης οργανώνεται. Τον καιρό που άρχισα να ασχολούμαι εγώ τις αρχές της δεκαετίας του 90, τουλάχιστον στην Ελλάδα δεν είχαμε ακόμα αυτό το φαινόμενο. Υπήρχαν μεταφραστικά γραφεία, αλλά όχι τόσο μεγάλα και με τέτοιο κύκλο δραστηριοτήτων. Οπότε δεν πληρώνονταν καλά η μετάφραση, αλλά έχεις πάρα πολλή δουλειά και μπορούσες να ζήσεις αξιοπρεπώς. Τώρα είναι λίγο πιο δύσκολο. Και ξέρουμε όλοι και τις τιμές που κυκλοφορούν στην αγορά. Ναι. Είναι ανεπίτρεπτο να μαθαίνεις ότι
πληρώνουν 2 λεπτά τη λέξη ή 3 λεπτά. Είναι ντροπή. Επίσης μας προαναφέρατε ότι ασχολείστε κυρίως με τεχνικά κείμενα, αλλά υπάρχει κάποιο λογοτεχνικό είδος που μας κεντρίζει στο ενδιαφέρον? Διαβάζω τα πάντα σε ό,τι αφορά τη λογοτεχνία. Ανέκαθεν τα διαβάζω και μάλιστα επειδή διδάσκω οικονομική μετάφραση, αυτό που λέω στους φοιτητές, τους πρωτοετής φοιτητές κυρίως, αν τους δεχόμαστε, τους τονίζω την αναγκαιότητα να ασχοληθούν με τη λογοτεχνία, όχι κατά τη λογοτεχνική μετάφραση, αλλά με τη λογοτεχνία. Δηλαδή δεν έχει σημασία αν μεταφράσεις αργότερα θα ασχοληθείς με οικονομικά ή νομικά ή με βιολογικά κείμενα. Η ενασχόληση με τη λογοτεχνία σου διαμορφώνει χαρακτήρα. Βεβαίως είναι ο καλύτερος τρόπος επαφής με τη γλώσσα. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει στη μετάφραση, και αυτό το έχουμε συζητήσει με συναδέλφους σε πάρα πολλά συνέδρια διεθνή που έχουμε πάει και αντιμετωπίζουν όλοι το ίδιο. Για κάποιους λόγους δεν δίνουμε συχνά την πρέπουσα σημασία στη μητρική γλώσσα. Δηλαδή, δίνεται η έμφαση σου λέει, να βελτιώσω τα αγγλικά ή τα γερμανικά ή ό,τι μιλάω, ξεχνάμε λίγο την ελληνική. Η ελληνική γλώσσα όμως, ας πούμε, εμείς στο τμήμα έχουμε μαθήματα νεοελληνικής γλώσσας και νεοελληνικής λογοτεχνίας. Αυτά όμως δεν είναι για να σου μάθουν τη γλώσσα. Αυτά είναι για να σε κατευθύνουν σε κάποια πράγματα, να σου δείξουν κάποιες ιδιαιτερότητες. Οπότε λέω στους φοιτητές ότι έτσι κι αλλιώς οι περισσότεροι θα ασχοληθείτε με ειδικά κείμενα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να διαβάσετε. Και ο μόνος τρόπος να βελτιώσεις τη γλώσσα είναι μέσα από τη λογοτεχνία, την ποίηση, το δοκίμιο. Όσον αφορά τις δυσκολίες της μετάφρασης, που ήρθε να μας πείτε ορισμένα, επειδή αναφερθήκατε για την οικονομική μετάφραση, έχετε κάποιο παράδειγμα που μπορείτε να μας δώσετε, που σας δυσκόλεψε ιδιαίτερα, ή που οι δυσκολίες, κοιτάξτε, υπάρχει μία παρεξήγηση σε πάρα πολύ κόσμο και από αυτούς που ασχολούνται με τη μετάφραση, όλοι θεωρούν ότι το πιο δύσκολο ζήτημα στη μετάφραση είναι η ορολογία. Γενικώς δεν είναι η ορολογία. Υπάρχουν τρόποι, καταρχάς υπάρχουν οι βάσεις δεδομένων. Λίγο δύσκολο, αλλά αν το μάθεις στον φοιτητή είναι εύκολο. Να μπορείς να αξιολογήσεις τους με ορολογικούς πόρους, ειδικά όταν αυτό το φαινόμενο όταν αντιμετωπίζουν όλες οι μικρές γλώσσες, οι οποίες μεταφράζουν από την αγγλική, το φαινόμενο της πολυσημείας. Δηλαδή για μία μορφή αγγλικού όρου, υπάρχει και στα αγγλικά, αλλά όχι τόσο έντονο. Μπορείς να βρεις 3, 4, 7 διαφορετικές αποδόσεις ενός όρου. Το ζήτημα είναι ποιο από αυτά χρησιμοποιείς όταν θα κληθείς να μεταφράσεις ένα συγκεκριμένο κείμενο. Αυτό λύνεται όμως. Έχει να κάνει με τον επικοινωνιακό του σκοπό, έχει να κάνει με τον πελάτη ο οποίος σου αναθέτει, πολλές φορές με τα ζητήματα εταιρικής ορολογίας, αν ξέρεις ότι χρησιμοποιούνται συγκεκριμένοι όροι ή ο συγκεκριμένος πελάτης έχει προτίμηση για κάποιον όρο, ή εν πάση περιπτώσει στο τέλος αξιολογείς και εσύ. Αυτό είναι εύκολο να το κάνεις. Η ορολογία δεν είναι τόσο δύσκολο. Ακόμα και οι νεολογισμοί που λόγω της κρίσης και των νέων εργαλείων χρηματοοικονομικών που έχουν επινοηθεί, βλέπουμε συνέχεια καθημερινά δημιουργούνται νέοι όροι και εκεί μπορείς να βρεις έναν τρόπο να τα μεταφράσεις. Παρόλο που στην Ελλάδα τουλάχιστον η εύκολη λύση είναι το άμεσο μεταφραστικό δάνειο και μάλιστα η υιοθέτηση του όρου με τους λατινικούς χαρακτήρες, μπορείς να το μεταφράσεις. Δεν είναι τόσο μεγάλη αυτή η δυσκολία, και αυτό τουλάχιστον σε επίπεδο διδασκαλίας. Αυτό που έχει σημασία και θέλει πιο πολύ δουλειά από την πλευρά του διδάσκοντα είναι να δείξει στους φοιτητές τους διαφορετικούς επικοινωνιακούς σκοπούς και το πώς μέσα από το λεγόμενο με τις μεταφραστικές οδηγίες, πώς μπορείς να τις εφαρμόσεις για να παραγάγεις λειτουργικά κείμενα. Δηλαδή κείμενα που να ανταποκρίνονται, χοντρικά τα λέμε τώρα, στο σκοπό για τον οποίο ανατέθηκαν να μεταφραστούν. Όσον αφορά τώρα το θέμα της κριτικής, γιατί έχετε δουλέψει στους επαγγελματίες, όπως μας είπατε, πώς δεχτήκατε την κριτική, να αφήσετε και αν υπάρχει. Πάνω στη δουλειά μου. Ναι. Κοιτάξτε, η κριτική στον μεταφραστή ειδικών κειμένων δεν είναι δημόσια. Συνήθως θα γίνει από τον πελάτη, αν έχει κάποια ζητήματα. Εντάξει, δεν είχα ιδιαίτερα προβλήματα. Υπάρχει κάτι το οποίο λέγεται διαπραγμάτευση, όπου μπορείς να συζητήσεις τις επιλογές σου με τον πελάτη, ακόμα και αν ο πελάτης διαφωνεί, και αν έχεις μια συγκροτημένη αντίληψη, ξέρεις τι έχεις κάνει, μπορείς να τον πείσεις. Μπορεί και όχι. Εξαρτάται βέβαια και από την κριτική. Η κριτική δεν είναι κακή. Πολλές φορές στην Ελλάδα το παρεξηγούμε. Εξαρτάται όμως ποιος την κάνει και με ποιο σκοπό. Έχουμε χρόνο να σας πω ένα παράδειγμα. Κάποτε που έψαχνα δουλειά, βρήκα σε έναν εκδοτικό οίκο, δεν θυμάμαι ποιον, στην Αθήνα. Ένας ήθελε να μεταφράσει ένα βιβλίο με συνταγής μαγειρικής. Ωραία. Πάνω στη συζήτηση λοιπόν μου δείχνει το βιβλίο και μου λέει: πες μου τι λέει εδώ. Και τον ρώτησα: τι εννοεί, τι θέλετε να σας πω.
τι λέει. Άρχισε να μου μεταφράζει προφορικά. Του λέω: συγγνώμη, δεν κάνουμε διερμηνία αυτή τη στιγμή, κάνουμε μετάφραση. Σας κάνω μετάφραση. Συγκεκριμένες ονομασίες υλικών, αυτή τη στιγμή δεν τις ξέρω απ' έξω και δεν είναι δουλειά μου να τις ξέρω απ' έξω. Επίσης, πολλοί νομίζουν ότι ο μεταφραστής πρέπει να ξέρει όλες τις λέξεις απ' έξω. Δεν γίνεται αυτό. Εγώ που διδάσκω πόσο τώρα, το 90, τέλη του 96, η οικονομική μετάφραση είναι ζήτημα να ξέρω απ' έξω 25 ώρους. Υπάρχουν, βάζει εδώ, τα λεξικά θα τα βρεις. Και στο τέλος μου είπε ο άνθρωπος, μου λέει, δεν είσαι καλός. Αφού δεν μπορείς να το κάνεις έτσι, μου φαίνεται θα το δώσω σε μια νοικοκυρά. Ωραία. Ήταν μια μορφή κριτικής. Δεν είμαι καλός, γιατί δεν ήξερα, Φερρυπίν, ας πούμε, ξέρω, εγώ δεν θυμόμουν πώς λέγεται ο Μαϊντανός, ας πούμε, αν αυτό σημαίνει Μαϊντανός ή δεν ξέρω Χράνο ή δεν ξέρω τι άλλο. Ναι. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, συνήθως ότι λέγετε εσείς τα έργα που θα μεταφράσετε ή σας θα αναφέρει κείμενο. Κοιτάξτε, στην αρχή όταν δουλεύεις επαγγελματικά, και μιλάμε βέβαια για οτιδήποτε άλλο εκτός από λογοτεχνία, έτσι. Δεν επιλέγεις, παίρνεις ό,τι σου δίνουν, ό,τι βρεις. Γιατί προσπαθείς να φτιάξεις και ένα πελατολόγιο, αν πρέπει να ζήσεις βέβαια από αυτή τη δουλειά. Αν είσαι τυχερός στην πορεία, γιατί εντάξει, δεν σ' αρέσουν όλα τα κείμενα. Εγώ για παράδειγμα αναγκάστηκα να. Πόσο ενδιαφέρον μπορεί να έχει, ας πούμε, μια συσκευή διαχείρισης λιμάτων. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει, ας πούμε, ή μια εξέλιξη ενός βόθρου. Υπάρχουν όμως άλλα κείμενα, ας πούμε, μου άρεσαν περισσότερο τα βιολογικά, βιοχημικά κείμενα, γιατί ήταν και πρώτες μου σπουδές κάτι τέτοιο. Αν είσαι τυχερός, μπορείς σε μια πορεία να περιορίσεις το εύρος των κειμένων με το οποίο ασχολείσαι και να ασχολείσαι με αυτά που σου αρέσουν. Και πάλι εκεί δεν επιλέγεις, δηλαδή αν ο πελάτης σου ασχολείται με συμβάσεις, έργο θα μεταφράσεις συμβάσεις, αν σου αρέσουν, δεν έχεις και μεγάλα περιθώρια επιλογής. Επιλογή έχεις όταν καλείς να μεταφράσεις βιβλία. Με το βιβλίο του Κρόνη που μεταφράστηκε δεν μου το ανέθεσαν, εγώ το πρότεινα στον εκδοτικό οίκο. Και δεν υπάρχει περίπτωση να. Καλά, τώρα δεν ζω και από τη μετάφραση βεβαίως, αλλά δεν... και ως επαγγελματίας μεταφραστής, αν ήθελα να μεταφράσω κάποιο βιβλίο, δεν υπήρχε περίπτωση να αναλάβω κάτι το οποίο δεν θα το ήθελα εγώ. Αλλά δεν ζούσα από αυτό, τη λογοτεχνική μετάφραση. Φαντάζομαι ότι οι μεταφραστές που ζουν από τη λογοτεχνική μετάφραση δεν έχουν τα περιθώρια να επιλέξουν πάντα τον συγγραφέα για το έργο. Επειδή αναφερθήκατε και σε εκδοτικούς οίκους και έχετε και εμπειρία ως επαγγελματίας μεταφραστής, θεωρείτε ότι εφαρμόζεται ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων όσον αφορά τους μεταφραστές? Δεν νομίζω. Δεν έχει υποπέσει στην αντίληψη. Δεν έχει υποπέσει στην αντίληψή μου κάτι τέτοιο. Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει εφαρμόζεται κάτι τέτοιο. Τώρα μπορεί να κάνω και λάθος, έτσι, γιατί δεν έχω μεταφράσει πολλά βιβλία. Έτσι. Δεν έχω. Δύο όμως να εφαρμόζεται από κάτι τέτοιο. Τώρα, όσον αφορά την επιμέλεια, θεωρείτε ότι είναι απαραίτητη? Στα έργα, ναι. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητη, παρόλο που οι περισσότεροι εκδοτικοί οίκοι δεν το κάνουν. Όχι γιατί δεν θέλουν, είναι γιατί δεν αντέχουν το κόστος. Γιατί ο επιμελητής πρέπει να πληρωθεί, κάνει σοβαρή δουλειά. Οπότε συνήθως την επιμέλεια την κάνεις εσύ όταν μεταφράζεις. Οπότε τι γίνεται, αφήνεις το κείμενο, το παρατάς για ένα διάστημα. Για να μπορέσεις μετά από διάστημα, ξέρω αν είσαι στο περιθώριο ενός μήνα, να το δεις με άλλο μάτι. Ο επιμελητής χρειάζεται γιατί είναι το άλλο μάτι έξω, το οποίο, έξω από σένα, το οποίο θα το δει ψύχρεμα. Όταν μεταφράζεις, εσύ μπαίνεις μέσα στο κείμενο. Πολλές φορές γίνεσαι δέσμιος των επιλογών σου. Και δεν μπορείς να φύγεις από αυτές τις επιλογές που έχεις στο μυαλό σου, όχι γιατί δεν θέλεις, αλλά γιατί σε τυράνε να σε δεσμεύουν. Είναι μια παραλληλισμός, είναι το θέμα της ενορχήστρωσης. Έτσι, που το έχω ζήσει, δηλαδή έχω ενορχιστρώσει κομμάτια μου και έχω δώσει σε άλλους. Το πιο σωστό είναι να δίνεις την ενορχήστρωση σε κάποιον άλλον, γιατί θα το δει με άλλο μάτι. Εσύ έχεις ένα πλαίσιο επιλογών το οποίο δύσκολα μπορείς να ξεφύγεις. Το ίδιο σημαίνει και με τη μετάφραση. Άρα ο επιμελητής είναι απαραίτητος. Και όχι μόνο γλωσσικός, ακόμα να δει ενδεχομένως και κάποιες προτάσεις πάνω στη μετάφραση. Δεν είναι ντροπή για τον μεταφραστή, ο επιμελητής, να του κάνει κάποιες υποδείξεις. Αλλά δυστυχώς έτσι όπως είναι τα πράγματα, οι περισσότεροι εκεί δεν αντέχουν να πληρώνουν επιμελητή. Οπότε την κάνεις εσύ τη δουλειά. Ναι, αν. Βέβαια εντάξει, εξαρτάται πόσο φίλος είναι. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, θα ντρεπόμουν σε ένα φίλο μου να του πω πάρε αυτό το βιβλίο που μετέφρασα να μου το κάνεις τσάμπα. Άρα εκεί πρέπει να βρεις έναν τρόπο να τον πληρώσεις. Το ζήτημα λοιπόν είναι να έχεις τα λεφτά να τον πληρώσεις. Και μία τελευταία ερώτηση που θέλω να σας κάνουμε. Κατά την επιλογή του τίτλου ενός έργου. Πάνω στα κείμενα που ασχολείστε εσείς, αποφασίσετε εσείς ο ίδιος για τον τίτλο ή κάποιος άλλος, εκτός.
Δεν μου έχει συμβεί πρακτικά να αντιμετωπίσω τέτοιο θέμα, διότι εντάξει, με το Chronic Translation Globalization, μετάφραση παγκοσμιοποίηση. Δεν ξέρω πώς πρέπει να γίνεται, εξαρτάται από τον τίτλο. Πρέπει όμως ενδεχομένως να υπάρχει και μεσεννόηση με τον εκδότη. Αυτό το είδα πως, δεν ξέρω αν έχει σημασία να σας το πω, κάποτε είχαμε μια φοιτήτρια Erasmus από την Τουρκία, από το Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης, είχαμε αδειάσει, ερχόντουσαν πολύ. Η κοπέλα ήταν από τη Σμύρνη και μου έλεγε ότι άλλαξε γνώμη και θέλησε να έρθει Erasmus στην Ελλάδα όταν διάβασε μεταφρασμένο στα τουρκικά το βιβλίο της Ζηδό Σωτηρίου, Τα Ματωμένα Χώματα. Και συζητήσαμε από αυτό, διότι στην πορεία βγήκε ότι οι πρόγονοι ήταν Έλληνες που εκτουρκίστηκαν. Μου είπε ότι μια από τις επιλογές, ένας από τους λόγους που αυτό το βιβλίο διαβάστηκε πολύ και αγαπήθηκε από τους Τούρκους, ήταν ο τίτλος. Διότι ο συνειδητά μεταφραστής, σε συνεργασία όμως με τον εκδότη, ο οποίος είχε άποψη, δεν μετέφρασε στα τουρκικά το Ματωμένα Χώματα έτσι όπως είναι. Το μετέφρασε κάπως ως χαμένες αγαπημένες πατρίδες, κάτι τέτοιο. Οπότε θεώρησαν ότι το Ματωμένα Χώματα θα είναι επιθετικό. Θα ενοχλήσει. Ενώ το αχαμένες αγαπημένες πατρίδες μου είπε και ο Τούρκος μπορεί να το καταλάβει, γιατί είχαμε και εμείς Τούρκους πρόσφυγες. Κάτι ανάλογο μπορεί να συμβεί και στα ελληνικά. Εμένα προσωπικά δεν μου έχει συμβεί. Δεν το έχω αντιμετωπίσει. Κλείνοντας τη συζήτησή μας, που μιλήσαμε για Ελλάδα, για κρίση, έχουμε τα πράγματα έτσι. Και σαν επαγγελματίας μεταφραστής και σαν καθηγητής τώρα στο Ιόνιο, είστε αισιόδοξος για το μέλλον της μετάφρασης στην Ελλάδα? Ναι, αισιόδοξος. Συνήθως ο αισιόδοξος είναι χαζός άνθρωπος. Αλλά μπορείς να είσαι αισιόδοξος βλέποντας και κρίνοντας τα πράγματα. Κοιτάξτε, αισιόδοξος για το μέλλον της μετάφρασης. Είναι απολύτως, δηλαδή νομίζω ότι οποιοδήποτε μπορεί να το καταλάβει, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσει η μετάφραση. Το νεοβαβελικό όραμα της παγκοσμιοποίησης δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή, λογικά πάντα, έτσι και βλέποντας και τους λαούς πώς αντιδρούν, υπάρχει περίπτωση να εφαρμοστεί. Άρα δεν νομίζω ότι άμεσα τουλάχιστον, τώρα σε 150 χρόνια δεν ξέρω πώς θα είμαστε, αλλά ότι στο προσεχές μέλλον θα μιλάμε όλοι αγγλικά. Θα σκεφτόμαστε όλοι αγγλικά. Άρα θα υπάρχει ανάγκη. Η οποία βεβαίως και θα εντείνεται αν συνεχιστεί η κατάσταση, διότι έχουμε και την εισρωή των προσφύγων, των ανθρώπων, των κατεστραμμένων ανθρώπων που μπαίνουν στον χώρο μας και είτε μείνουν είτε δεν μείνουν, εκ των πραγμάτων θα δημιουργηθούν μεταφραστικές ανάγκες. Ενδεχομένως θα αλλάξουν τα ζεύγη γλωσσών. Και ίσως θα έπρεπε και στην Ελλάδα να είχαμε δώσει έμφαση, πολιτεία δηλαδή, σε διδασκαλία ζευγών γλωσσών, όχι με αγγλικά-γαλλικά μόνο, αλλά με τις γλώσσες των γειτόνων μας ή της ευρύτερης περιοχής. Αλλά αυτό είναι άλλο ζήτημα. Ανάγκη για μετάφραση και για διερμηνία πιστώ ότι θα υπάρχει πάντα. Τώρα, το πώς θα καλυφθούν αυτές οι ανάγκες, με ποιες πολιτικές σε επίπεδο και εκπαίδευσης μεταφραστών και διερμηνέων και βεβαίως αν όλη αυτή η κατάσταση δημιουργήσει μια ανακατανομή, μια αλλαγή του τρόπου αμοιβής ή μια βελτίωση του τρόπου αμοιβής, δεν μπορώ να το ξέρω. Άρα η μετάφραση ως διαδικασία και ως πράξη δεν νομίζω ότι θα πάψει ποτέ να υπάρχει. Υπό αυτή την έννοια είμαι αισιόδοξος, λέω πάντα θα έχουμε ανάγκη από μεταφραστές και διερμηνείς. Τώρα το τι θα τους κάνουμε και πώς θα τους φερόμαστε και πώς θα τους πληρώνουμε, αυτό είναι άλλο ζήτημα πολιτικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και δουλειά σας και μουσικά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.